η κυβέρνηση αποφάσισε να κλείσει την ΕΡΤ. Με το ισχύον νομικό πλαίσιο και με κοινή υπουργική απόφαση σταματούν οι μεταδόσεις της ΕΡΤ μετά την ολοκλήρωση του προγράμματος σήμερα το βράδυ. Οι καιροί έρχονται και παρέρχονται. Οι πράξεις μένουν στη μνήμη και την καρδιά όλων. Και όταν έρχεται το πλήρωμα του χρόνου, τότε απονέμεται η δικαιοσύνη. Vidas, vicus pasquitas! Vidas, vicus pasquitas! Έρα Ιωαννίνων. Στον ιστορικό σταθμό της πόλης, τα μικρόφωνα παραμένουν ανοιχτά. Εμείς κρατάμε την έρα ζωντανή. Εμείς κρατάμε την περιφέρεια δυνατή. Το τρίτο βραβείο απονέμεται στην Έρα Ιωαννίνων, που από το 1948 που ξεκίνησε η λειτουργία της, υπηρετεί αδιάκοπα με συνέπεια και συναίσθηση το ρόλο της, την έγκυρη και έγκαιρη ενημέρωση, καθώς και την ποιοτική ψυχαγωγία του υπηρώτικου λαού. Από τις 11 Ιουνίου του 2013, οι εργαζόμενοι της Έρα Ιωαννίνων, με την αμέριστη συμπαράσταση πλήθους ακροατών, σε συντονισμό με τους εργαζόμενους και τους αγωνιζόμενους για την ΕΡΤ σε όλη την Ελλάδα, στέκονται αλληλέγγυοι, αντιστεκόμενοι στο μαύρο και σε πείσμα των καιρών, συνεχίζουν τον αγώνα της ελεύθερης ενημέρωσης, αλλά ταυτόχρονα και κυρίως τον αγώνα της αξιοπρέπειας που μας αφορά όλους. Το βραβείο για λογαριασμό της Έρα Ιωαννίνων θα το παραλάβει η κυρία Εύα Χατζηπαυλή, από το Γενικό Γραμματέα της Πανυπηρωτικής Συνομοσπονδίας Ελλάδας, κύριο Γεώργιο Δόση. Είναι κάτι στιγμές τρυφερές και λεπτές, σαν κλωστές τυλιγμένες σαν δράχτη. Σε γυρνούν απαλά, σε μεθούν σιωπηρά, σε γεμίζουν με πείσμα και άχτη. Για όλα αυτά που ζητάς, για πολλά που πονάς, για το τίποτε μιας ευτυχίας, και γυρνάς σαν τρελός του καθρέπτη εαυτός, θύμα αυτή της κακής συγκυρίας. Πλημμυρίζουν το χθες μαγεμένες σκιές, που ξοπίσω μου γράφουν τροχιά, με κρατούνε θαρά σε αλήθειες παλιές. Καλημέρα κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στην πανέμορφη πόλη των Ιωαννίνων, βρισκόμαστε
Στην έρα Ιωαννίνων, όπου όλα λειτουργούν ρολόι, οι καλοί συνάδελφοι είναι στο πόστο τους. Η ΕΡΤ είναι εδώ. Συνεχίζουμε δυνατά. ΕΡΤ Open. Παράθυρο στην κοινωνία. Καλή σας μέρα, κυρίες και κύριοι. Έρα Ιωαννίνων. Καλή σας μέρα, φίλες και φίλοι. Είστε συντονισμένοι στην έρα Ιωαννίνων. Μικρού μήκους. Η θεωρία παίρνει θέση. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Γιάννενα, 1001 παραμύθια. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλησπέρα σας. Από την έρα Ιωαννίνων είναι εκπομπή Ορυχείο. Τέλει και γρανάζει με την Ερασμία Σταματιάδου. Καλημέρα φίλοι και φίλες. Άλλη μια Τρίτη σήμερα, Metal Stories και σήμερα. Έτσι ξαφνικά. Μη σταματήσεις. Θα τους νικήσεις. Κανένα σύστημα δεν θα σας υποσχεθεί την ελευθερία σας. Δεν υπάρχει τέτοιο σύστημα. Σας είπαν ψέματα. Μόνιμα θα διεκδικείτε ολοένα και περισσότερο αυτό που σας αρνούνται, βασιζόμενοι στην κούρασή σας, με λίγες μόνο εξαιρέσεις. Μα με τις εξαιρέσεις ο κόσμος προχωρά. Όσοι ανθέξετε θα πάτε ένα βήμα πιο μπροστά.